Τι θέλουμε να κάνουμε? Τυρί. Ο δράκος τι κάνει? Ο δράκος τι κάνει, βγάζει φωτιές? Θέλουμε το αντίτσουμε. Ποιο? Το Γιάκος. Θέλουμε το αντίτσουμε. Το δράκο. Ναι, το Γιάκο. Το αντίτσουμε. Ο δράκος ανοίγει το στόμα του και κάνει έτσι. Θέλουμε... Και κάνει έτσι. Θέλουμε το αντίτσουμε. Ο δράκος ανοίγει το στόμα του και κάνει έτσι και κάνει. Εγώ το κάτω. Ποιο? Όχι. Εγώ το Κάνε. αντίτσουμε. Κάνει. Σιαγκώνει ο Γιάκος. Δαγκώνει, ποιον δαγκώνει? Αυτός ο Γιάκος γιαγκώνει. Ποιον δαγκώνει ο δράκος? Αυτός τη φωτιά. Τη φωτιά δαγκώνει. Ναι, τη φωτιά. Βάζει φωτιά ο Γιάκος. Βγάζει φωτιά ο δράκος. Ο Γιάκος βάζει φωτιά. Και τα κακά τα παιδάκια τι τα κάνει ο δράκος? Τα γιαγκώνει. Τα δαγκώνει τα κακά τα παιδάκια, Τα χεράκια. Τα χεράκια τα δαγκώνει. Ναι, όλα. Όλα τα κακά τα παιδάκια. Τα γόνατα. Και τα γόνατα δαγκώνει. Τα πόδια. Τα πόδια. Αχ, τα πόδια. Τα πόδια. Τα πόδια. Τα πόδια δαγκώνει. Ναι. Τώρα ο δράκος τι κάνει? Και έρχεται. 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 Δεν φοβάσαι? Φοβάσαι? Πάμε το ζούμε. Το φοβάσαι το δράκο? Πάμε το ζούμε. Το δράκο? Πάμε το ζούμε. Θες να δούμε το δράκο? Ναι. Θέλω το κάνω. Πάμε να δούμε το δράκο. Ναι. Περίμενε. Έλα. Θέλω να το ζούμε το Γιάκο. Και τι θες να τον κάνεις το δράκο εσύ? Ω. Γαϊμένος. Γαϊμένος. Αυτός είναι ο δράκος. Αυτός ο Γιάκος. Αυτός είναι ο δράκος. Ο Γιάκος θέλω το ζω. Μεγάλος, έλα. Κάτω να. Κάτω να. Κάτω να σιχαδάκια τον δράκονα. Το ανοίγει το στόμα του. Το ανοίγει. Ναι. Και τι κάνει? Γιαγκώνει. Δαγκώνει ο δράκος. Πώς κάνει ο δράκος? Πώς κάνει ο δράκος? Πώς κάνει? Γιαγκώνει ο Γιάκος. Δαγκώνει ο δράκος. Ποιος ήρθε? Η παπά. Η μαμά.